Δεν βλάμε, βίντεο τραβάει τόση ώρα. Φωτογραφία ρε κακομοίρη, μπαμπουίνα. Πού το ρε μπαμπου φρίσκε. Αυτό είναι φωτογραφία, Γιώργο. Ναι, έχει το προηγούμενο. Ουρακοτάκι. Το προηγούμενο ήταν τέτοιο, δεν το πάτησα καλά. Ήταν βίντεο. Α, πάτησα λάθος κουμπί ρε. Α, ναι μωρέ. Πάτη λάθος του κουμπί το παιδί, εντάξει. Ναι μωρέ, αλλά παίρνει μου να σε έβαλα μια φωτογραφία και χωρίς τη μήνυμα λένε. Τι ήταν τώρα. Τι γίνεται ρε πούστη. Πάμε άλλη μία. Τώρα γιατί βγήκε φωτογραφία. Τι έκανες εσύ. Για να σε βγάλω και εσένα μία. Όχι, φαίνεται. Φω πως φαίνεσαι. Πώς. Με άσπρα μάτια Να ξέρω. δω, να δω. Θέλω να δω. Μια φωτογραφία. Μαλενά. Μην κουνιέσαι.